Για σήμερα θα παίξουμε People Puncher. Δηλαδή θα παίξουμε κάτι. Όχι το κομπόκο. Παιδιά, αυτό τον καιρό θα κάνω... Θα κάνω όλο βίντεο. Σε λίγο ξεκινάνε τα σχολεία τα καταραμένα. Oh my god. Και πάω σχολείο. Τι να παίξω. Θα παίξουμε ζεμπέτο. Ζεμπέτο για να χορέψει το γαμημένο. Τι είναι αυτό. Οκ. Now yes, Sal. Avatar. Δεν βλέπω καν το Avatar. Α, είμαι μια τέτοια. Εντάξει. Τι κάνει. Εδώ. Και δεν θέλω σπίτι. Πού είναι το σπίτι. Πού παίρνω σπίτι. Από εδώ. Δεν ξέρω να παίζω. Α, τι ωραίο Αγίου Βασιλείου. Α, τι ωραίο. Αυτό θα πάω. Ωραίο σπίτι. Πηδάω στον καναπέ και ανεβαίνω πάνω στο τραπέζι. Τι ωραίο σπιτάκι. Έξω είναι ένα Αγίου Βασίλειο. Παιδιά, όλο αυτό είναι το δωμάτιο. Και η πόρτα μου, παιδιά, η πόρτα μου, η πόρτα μου. Πόρτα μου. Τι ωραία πόρτα. Γεια, τι ωραίο. Άγιο Βασίλειο. Τι ωραίο Άγιο Βασίλειο. Αλλά κολλάω, βοήθεια. Μακάρι να είχα έναν άντρα, κόλλησα. Ξεκόλλησα. Τώρα πόρτα. Παιδιά, τι έγινε. Τι ωραία πόρτα. You don't make me freeze. Please, man, κοκοσενάλα. Παιδιά, τι πατάω. Η πόρτα εδώ. Δεν είναι η πόρτα. Έχω κάτι Αγίου Βασιλείου. Όλο αυτό είναι το δωμάτιο. Ωραίο δωμάτιο. Δεν μπορώ να κάτσω. Κάτσε. Παιδιά, θα βλέπουμε εδώ πέρα τη μελώνη κάτω. Για να μυρίσουμε τις χάλτσες. Α, παιδιά. Με ισχύουν πάρα σκουβάκι. Και το αποτέλεσμα ήταν αρκετά απροσδόκητο. Στο στίβο, ο Ιουσέιν Μπολτ ήταν ένας
Παιδιά, τι κάνει μόλις τώρα, τι έκανε. Ξεκάτω. Ξεκάτω λίγο. Στέλλα, κοίτα τι κάνει. Τι κάνει. Πώς τώρα. Στο Ζεμπέτο, τι κάνει η Χριστιανή. Ξεπλένουμε τα μούτρα, παιδιά, πάνω Στο καμπόκα. να βγήκα. Μου έσβησε η κάμερα. Κάπως έσβησε μαγικά. Παιδιά, ντουλάπα μου. Το μου Avatar World. Δεν μπορώ. Μετά θα κάνω βίντεο Avatar World. Σε λίγο. Ναι, όταν τελειώσω αυτό. Παιδιά, άμα σας άρεσε, κάντε like και εγγραφή. Πατήστε το κούκκινο καμπανάκι και bye!